δεύτερο λύκειο. Δεύτερο λύκειο. Στο γνωστό. Πού είναι εκεί πέρα? Ναι, εκεί. Κατά λάθος πάτησε εδώ. Για να δω. Όχι, εντάξει. Αυτός τι κάνει ρε, ο Δίας δεν τον βλέπω, αγωνίζεται και αυτός. Αυτόν αγώνα κάνει και στην αγορά. Στην αγορά, ναι. Παλεύει. Καθημερινότητα. Η μάνα σου ζει. Ζει μου, Μπράβο. Πας καθόλου στο χωριό? Πάω, τη βλέπω όποτε ευκαιρό, μπορεί να πάω και στην εβδομάδα, μπορεί να πάω και στο μήνα. Εντάξει, έχει γυναίκα εκεί, από τη γειτονιά. Δεν μπορεί να συντηρηθεί πολύ. Μπορεί, έχει γυριστεί 2 φορές στα πόδια. Έσπασε το ισχύο, αλλά είναι καλά. Και χειρίστηκε στο γόνατο, γιατί αν δεν χειρίζονταν θα πέθανε. Είναι βαριά. Όχι. Απλά εμένα δεν κινήθηκε ποτέ σοβαρά. Δηλαδή, ακόμη και όταν έρχονταν η μάνα σου. Θυμάσαι που έρχονταν στο σπίτι. Πολύ καλά. Πολύ καλά. Ακόμα και τότε όταν την έλεγε να πάρει, πού την έλεγε στους μουλατσιαίους, πού είχε παρτίδες η μάνα σου εκεί πέρα. Μουλατσιαυγό που τι έτσι. Έτσι πράγμα. Άι δεν μπορώ. Τι πέλεσαι. Πού έχω κουράει εγώ. Βαριά, όχι με την έννοια στα κιλά. Κατάλαβα, βαρανού. Ναι, στα σηκώνα, κουταλού. Βαριά. Και τώρα αποχρειάστηκε. Τι ξεδέρφες ήταν οι μανάδες μας. Ναι, δεύτερες ήταν. Δεύτερες πρέπει, γιατί είμαστε. Είναι κρυός μουλατσίκου οι μάνες. Μήπως είναι και πρώτες. Μήπως είναι και πρώτες. Πού το ξέρω, δεν είναι και πρώτες. Ήταν τότε θυμάμαι εκείνα τα χρόνια πολύ τακτικά όταν κατεβαίνατε κάτω, περνούσατε από το σπίτι, που είχατε να περάσω από την ούλα. Βέβαια. Ναι, Χριστό, ναι. Τι άλλο παιδάκι έξω. Η αδερφή μου είναι εδώ τώρα, μιλήσαμε πριν από λίγο. Ήρθε να δει την μπάλα μου και τον πατέρα μου μαζί με τον γαμπρό μου. Και η κόρη του είναι στη Γαλλία, φυσικό, τελείωσε και κάνει διδακτορικό. Και φεύγει. Και πήγαν στα Τρίκαλα στο χτέλ, γιατί θα πάνε να μιλήσει ένα συνέδριο στα Γιάννενα. Και τώρα είναι στα Γιάννενα στο χτέλ. Άνοιξε τα φτερά της σε ψυχολογία. Ναι, είναι καλή να στέλνει αυτά και το δεύτερο. Κάταξε. Δεν πειράζει. Τι άλλο παιδί έχεις? Και μία κόρη, είναι δίδυμα αυτά εδώ. Μπράβο. Άργησα για πολλά, έκανα το 2000 τα έκανα. Το 2002, 40 χρονών. Είναι τέτοιο μέσο. Εξωσωματικές μας πήγα πίσω αρκετά. Η κερά από πού είναι? Η κερά είναι από την Λιγόρη. Είναι νοσηλεύτρια στα εξωτερικά, στα ορθοπαιδικά. Εδώ. Ναι. Αχρίαστη μεσού είμαστε. Γιατί δεν είναι και να δεις έξω να πηγαίνεις στον κάθε κόβαρη 40 την επίσκεψη, 30 για κτηνογραφία, 1,70 και να σου πει τι έχεις ένα πρόβλημα στη μέση. Είναι πολλά για να τα σκουρπάς. Ναι, Χριστό. Η κυρά πώς την έχεις? Η γυναίκα μου κατάφερε πέρυσι μετά από 16 χρόνια και μπήκε μέσα στο νομό. Ήταν με οργανική στη Σαλαμίνα, Β' Πειραιά, και με έφερε σε ευθυότητα με το πρώτο μνημό τη δασκάλα. Δασκάλα θυμάμαι, ναι. Και πήρε οργανική πολύ ωραία στο Μουζάκι. Μπράβο, και φέτος, επειδή πήγε τελευταία στο Μουζάκι πέρυσι, τοποθετήθηκε, έτσι. Τοποθετήθηκε μόνιμα στο Μουζάκι, οργανική. Αλλά επειδή όμως έγιναν αυτές οι αλλαγές και λίγο με τα ολοήμερα, έφερε τον δάσκαλο στο ολοήμερο και πάνω όλη κυκλικά, κρίθηκε υπεράριθμη. Και η δήλωση γίνεται στην Δρακοδρύπα. Πάει να πάρει τα 7 μόρια. Θα τα πάρει μια χαρά. Έχετε χωρίσει αμάξι? Ναι, οδηγεί χρόνια. Οδηγεί από μικρό παιδάκι, 17 χρόνια στο τότε. Άψογη. Είναι από την κερασιά η ζωή. Ο ένας ο γιος είναι περιβαλλοντολόγος στη Μυτιλήνη, στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου Τελειώτη. Και η Βικτόρια πέρασε με δικαιοπόνος πέρυσι στον Βόλο. Πολύ καλά. Πάει για δεύτερο έτος. Καλά είναι. Τάξου κουτάλια ακόμα. Καλά είναι. Το Μιχάλη τον έχω μακριά, το Μιχάλη τον έχω με τη Λίνη. Εντάξει, το 6 κοντά του παιδί και το παιδί θα φύγει, θα τελειώσει. Εντάξει, μου δεν πειράζει τώρα για αυτό. Ο Πόλος είναι καλά. Καλά πήγα το αυτοποίησα πέρυσι στη Βικτόρια. Δύσκολο πανεπιστήμιο, το παλεύουμε τώρα και 3 μέρες. Πήγα πίσω στο Τρίκερι. Καλά είναι, καλά, δύσκολο πανεπιστήμιο. Μπράβο για αυτό, καλή σειρά να έχουν τα παιδάκια. Η δική σου είναι καλά. Η μαμά μου έχει τώρα μια τριετία. Έχει μια γεροντική άνοια, αλλά ελεγχόμενη. Ελαφράς. Ελεγχόμενη.
Πόσο είναι, 83? Παραπάνω. 84, 85 σίγουρα. Το θυμάμαι δεν έχω κοντάσει η μάνα μου ηλικιακά. Η μάνα μου είναι το 30, είναι 81. Πάει για 82. Είναι μικρότερη. Είναι κατά 2 χρόνια. Είναι μικρότερη μας. Ο παπάς? Ο παπάς μου είναι 87 χρονών. Τσακάει. Και αν τον δεις δεν κάνει ούτε για 60. Δεν μοιάζει ότι με 60. Τη χτενίζει, τη μαγειρεύει, βάζει πλυντήρια, βάζει σκούπες. Τα πάντα, δηλαδή μιλάμε. Είναι εδώ κάτω, Είναι στο χωριό τώρα. Εδώ είναι το χειμώνα, το έχουμε διαμέρισμα στην υποδομή από κάτω. Αλλά το χειμώνα, τώρα το καλοκαίρι, να παραπήγα χθες λίγο, τους είδα κι εγώ. Θα δω και την αδερφή μου λίγο και λέει, έκαναμε ένα. Έχει καλό καιρό, λέει, κανένα εβδομάδα ακόμα και μετά θα κατεβούμε. Γιατί πιάνουν λίγο τα κρύα. Αυτό κάτω στο Κουρτιάκος τώρα. Και εσύ θα είσαι πιο ασφαλής, κακά τα ψέματα. Εντάξει, δόξα, όχι καλά είμαστε. Όσο είναι ο πατέρας μου και δεν έχουμε γυναίκα, γιατί θα είμαστε αναγκασμένοι να βάλουμε γυναίκα, αισθανόμαστε υπέροχα. Ασφάλεια. Αν είχαμε γυναίκα θα ήμασταν λίγο τσιμά, αλλά όσο είναι ο πατέρας είναι μπράβος. Η μάνα σου έχει αίσθηση, έτσι. Μας σε δίδα, σε τι κάνει η μάνας, τι κάνουν τα παιδιά σου. Ότι έχεις αδερφό του Λία, ότι έτσι, ότι έτσι. Άμα την πεις, τι έβαγες εχθές, δεν ξέρω. Δηλαδή έχει το κενό το σήμερα. Τα παλιά τα θυμάται όλα. Αλλά είναι ελεγχόμενη η κατάσταση. Είναι ελεγχόμενη η κατάσταση. Εντάξει, αυτό το ευχάριστο γιατί κακά τα ψέματα. Καλά είμαστε, καλά. Συσσωρεύτηκαν πολλά στον κόσμο τα τελευταία 5-6 χρόνια. Συσσωρεύτηκαν πολλά. Και δυστυχώς υγιείς άνθρωποι ξελασκάρισαν. Δεν τα βλέπεις γύρω σου. Κάνουν πάρτε τα φάρμακα. Κάνουν πάρτε και... Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Έτσι, Xanax και βάλε. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Και εδώ Λιάκο κόβεται πάντα, Κοίταξε, μα βγει ένας τώρα το πάει και έκανε. Πες ότι έχει ένα επιβάτη. Δεν βλέπεις, δεν είναι να κόψει τα δέντρα. Δεν έχει όμως. Έχουμε μια καθυστέρηση γιατί άρχισε τον Αθηνών. Ναι. Το έχουμε καθυστέρηση. Και ξέρουμε τον Κώστα από τη Λάρισα, ένα σάκι. Σάκης ο Θανάης είναι από πάνω, ο Θανάης είναι από το Σουμόκο που είναι καλό παιδί. Πολύ καλό παιδί. Μη είπε την άλλη φορά, μη λέει ένας